Σε σκέψεις πολλές μπήκα την ώρα που λογάριαζα τις εισφορές του Ίκα. Τις εισφορές που πλήρωνα 35 χρόνια, που μάλιστα αυξήθηκαν σαν ήρθαν τα μνημόνια. Αυτές λοιπόν τις εισφορές, για να τις πάρω πίσω, θα έπρεπε τουλάχιστον να 90ρίσω. Μα αφού πολλοί υποθαίνουν εκεί γύρω στα 70, πώς έχω εγώ απέτηση να πάω 90? Μα πάλι αυτά που έδωσα, γιατί να μην τα πάρω, αφού χρόνια τα πλήρωνα. Τα πλήρωνα καπάρο. Να για τα αποφάσισα, καλή ζωή να κάνω, να πάρω πίσω τα λεφτά και με το παραπάνω. Θα κόψω αμέσως το πιωτό, ξενύχια και τσιγάρο, λίγη παράταση ζωής να πάρω από το χάρο. Καθημερινά, όσο μπορώ, φίλοι μου, θα αθλούμε και κάθε αργά τουλάχιστον 8ωρο θα κοιμούμε. Μα θα κοιμούμε με μικρές που με ανανεώνουν. Θα μου κοστίζει βέβαια, μα θα με απογειώνουν. Με ανθρώπους μεγαλύτερους κομμένη η παρέα. Και θα ταλαντερίζομαι μόνο με νεολαία. Γιατί οι μεγαλύτεροι συνέχεια μου τις πούνε. Όπου βρεθούν, όπου σταθούν, για αρρώστιες μιλούνε. Άλλοι μιλούνε για καρδιά, άλλοι για τη χολή τους, για το προστάτη άλλοι μιλούν που έχουν στο πουλί τους. Τέλος, σαν βγαίνω στα βουνά, θα παίρνω νοσοκόμα. Ένα ποινιδωτή για την ώρα. Άμα τα κάνω όλα αυτά, ίσως θα κατοστήσω να πάρω πίσω τις φορές, πράγμα μην τους χαρίσω. Μπράβο.